Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Minecraft και θα κάνουμε μάχες στην αρένα μου. Λοιπόν, σαν πρώτη μάχη θα έχουμε... Μισό λεπτάκι να το κάνω νύχτα. Λοιπόν, θα έχουμε 10 zombies vs ενός άλλου golem. Λοιπόν, πάμε, ξεκινάμε τη μάχη. Για να δούμε, από ό,τι φαίνεται λίγο έχει μπαγκάρει το άλλο golem, τον έχουν κολλήσει εκεί πέρα. Βέβαια, ναι, νομίζω νικάνε τα ζόμπι, οπότε θα βάλω άλλο ένα Iron Golem. Για να δούμε, θα αγγίζουν τα ζόμπι ή τα Iron Golems. Από ό,τι φαίνεται νίκησαν τα Iron Golems. Οκ, για να τους δούμε τώρα αυτούς τους δύο. Θα βάλουμε τέτοιους σκελετούς και husks. Για να δούμε. Και θα βάλουμε κι άλλο ένα Iron Golem επειδή έβαλε σχετικά πολλά και ναι. Θα βάλω κι άλλο ένα husk. Για να δούμε, από ό,τι φαίνεται νικάνα, νομίζω τα zombie και σκελετοί. Δύσκολο βασικά, όχι. Έτσι θα βάλω ένα husk ακόμα. Ωραία, μόνο θα νικήσουν τα husk. Ναι, από ό,τι φαίνεται νικάνε τα husk. Οκ, νίξα τα husk. Κάτσε να βάλω άλλο ένα λίγο να καθαρίσει η αρένα. Κάτσε να βοηθήσω λίγο την κατάσταση. Ωραία. Τώρα αυτά τα δύο Iron Golems θα κάτσουν με Vindicators. Έχουμε 4, 5. Ωραία, νικάνε Vindicators κατά πολύ. Ωραία, βάλουμε Iron Golem. 4 Vindicators vs τα Iron Golem. Πάλι νίξαν Vindicators. Οπότε άλλο ένα Golem. Ωραία. Τώρα θα τα βάλουν με 3 zombie villagers και 3 κανονικά zombie. Ωραία, νίξαν τα Iron Golems. Νίξαν για λίγο τα zombies. Οκ. Εντάξει. Λοιπόν, μετά θα βάλουμε droners. 5, 1, 2, 3, 4, 5. VS και 3 boggers. Τι αυτά τέλος πάντων. Ένας Vindicator. Ένα husk και ένας τέτοιος σκελετός. Λοιπόν, και μετά θα βάλουμε 3 Iron Golems. Για να δούμε. Από ό,τι φαίνεται βάλω λίγο πολλά, είναι λίγο υπερβολικά τα 3. Είναι, εντάξει, τσίμα. Όχι, βασικά νικάνε τα... Γιατί πες τα ξύλο στις δύο. Πάντων. Λοιπόν, πάμε νίξα τα Iron Golems. Κλασικό. Ωραία. Πολύ Vindicators. Και επειδή είναι σχετικά δυνατά mobs, όχι. Νομίζω θα νικήσουν Vindicators. Για να δούμε. Όχι, για λίγο το Iron Golem. Οκ. Λοιπόν, μετά θα κάνουμε έναν ακόμα συνδυασμό και αλλάζουμε τα mobs. 2 Vindicators, 2 droners, 2 boggers και 2 husks, 2 τέτοια, 2 τέτοιοι και 2 τέτοιοι. Ωραία. Και 3 Iron Golems. Δηλαδή πάρα πολύ. Λοιπόν, μεγάλη μάχη τώρα, είναι σχετικά, αυτός που πάει τέλος. Από ό,τι φαίνεται νικά τα Iron Golems. Ήρθε και ένας από πριν, ναι. Θα βάλουμε και κάποιους Vindicators. Για να πάμε στα επόμενα mobs. Λοιπόν, τώρα έχω πάρει κάποιους pillagers και διάφορα άλλα mobs. Τώρα, έχουμε αυτά τα δύο Iron Golems από πριν. Οπότε θα βάλω 2 Evokers και 3 Vindicators. Για να δούμε. Όπου οι Evokers πήγαν να κάνουν Vex, αλλά άρχισαν λίγο. Από ό,τι φαίνεται νίξαν οι Pillagers. Τέλεια. Οπότε τώρα θα βάλουμε 3 Iron Golems, αρκετά breezes, να γίνει λίγο χαμούλης εδώ πέρα. Και μετά
τρεις wits και τρεις pillagers. Τέλεια. Θα γίνεται λίγο χαμούς εδώ πέρα, με τα breezes βέβαια. Ναι, χάνουν πιστεύω οι pillagers να χάνουν. Εσείς τι κάνετε εκεί που ακόνεστε μόνοι σας, πάρε και εδώ. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι μεγάλη μάχη και από ό,τι φαίνεται ας βάλουμε κάποιους dedicators ακόμα επειδή είναι πάρα πολλά τα Iron Golems και έναν Ravager. Βάλε και έναν Evoker, βάλε και τρεις pillagers. 2, 3. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, η υπόπεια είναι εντάξει. Το Brismon έχει μείνει ένα. Πιστεύω θα νικήσουν οι pillagers 100% μάλλον, επειδή νίκησαν κιόλας. Και θα βάλω και κάποια Vexes εδώ. Και έναν Evoker. Το πέρα ο Ravager με το Iron Golem. Νίξαν οι pillagers πάλι, θα βάλουμε 2 Iron Golems αυτή τη φορά. Σίγουρα βασικά θα νικήσουν τα Iron Golems, έτσι πιστεύω τουλάχιστον. Ναι, αν και τα Vexes είναι πολύ καλά mobs και κόβουν. Και επίσης δεν θα φτάνουν, επειδή πετάνε. Αλλά εδώ πέρα παίζουν ξύλο το Ravager και κάπου έχουν πάνε όλα τα Vexes και τα κυνηγάνε. Οπότε, ναι, νίκησα τα Iron Golems. Μετά θα βάλουμε τα Iron Golems ένα παραπάνω. VS έναν και έναν. Και ένα, αυτά. Και ένα από όλα θα βάλουμε. Για να δούμε πώς θα πάει. Λοιπόν, πάει καλά. Όχι, νίξαν τον Ravager, σκούρα. Έβγαλε εγώ και Vex όμως. Οπότε μπορεί να είναι καλύτερα τα πράγματα. Οκ. Τα Vex νικήσαν το Iron Golem, οπότε τέλεια. Λοιπόν, τώρα κάτσε να βάλουμε ένα Iron Golem vs αυτούς. Και να βάλουμε και ένα παραπάνω pillager. Και πάμε. Δύο pillagers έβαλα, δεν πειράζουμε. Οκ, ο Evoker βάζει κι άλλα Vex. Οκ, είναι 4 Vexes, 2 έμειναν, εντάξει. Τώρα ο Evoker λίγο τάβοψε. Τέλος πάντων, οκ, μπορεί. Μπορεί. Ναι. Νίξα τα λίγο. Κάτσε να το και αυτό. Λοιπόν, και τώρα θα βάλουμε πάρα πολλά breezes. Είναι λίγο χαμούλης βέβαια, αλλά δεν κάνω πολύ damage, οπότε μπορεί να νικήσουν τα Iron Golems, επειδή δεν κάνω πολύ damage, απλά θα πετάνε στον αέρα. Εμένα προς το γενικά είναι από τα χειρότερα mobs μου, σπάνε πάρα πολύ τα νεύρα να βρίζεις, γιατί σε πετάνε συνέχεια στον αέρα. Και μάλλον τα Iron Golems είναι καν από ό,τι βλέπω, επειδή δεν κάνω πολύ damage να βρίζεις. Οκ. Να βάλουμε και 2 dedicators να βοηθήσουν λίγο. Και τελειώσαμε. Λοιπόν, τώρα έχω πάρει κάποια Never mobs. Όλα γενικά είναι Never. Οπότε, τώρα ας βάλουμε 2 Iron Golems vs 3 Brute Pickling. Ελπίζω να μην γίνουν zombie fight. Γιατί στο Overhold γίνεται. Οπότε, νομίζω νικάνε τα Iron Golems, να ανοίξαν τα Iron Golems. Οπότε θα βάλουμε κάποια άλλα mobs, τα Magma Cubes. Ας βάλουμε τόσα, επειδή είναι εύκολα σχετικά. Πιστεύω θα νικήσουν τα Magma Cubes, αλλά δεν κάνουν πολύ damage αν είναι μικρά. Αν και άμα τα κόψει πολλά. Εντάξει, νομίζω θα νικήσουν τα Magma Cubes, ναι, θα νικήσουν τα Magma Cubes. Οκ, θα νικήσουν τα Magma Cubes, ναι. Λοιπόν, τώρα τα μικρά τα Magma Cubes μαζί με 2 Zombie και 3 Picklings και 2 Iron Golems. Νομίζω 3. 3 έβαλα, οκ. Αχαλά.
έναν ζόμπι. Όλα έχει ένα ζόμπι βασικά. Οκ, εντάξει, δεν πειράζει. Και νίκη σαν τα Iron Golems. Τώρα θα βάλω πολλά Wither Skeleton. Νομίζω είναι πολύ δυνατά επειδή βάζουν Wither. Οπότε, ναι, νικά τα Wither Skeleton. Οκ, τους είχαν αφήσει πολύ με λίγες καρδιές. Ο τελευταίος, μπράβο τρελέ μου. Μετά θα βάλουμε, αχ ναι το ξέχασα. Το Wither Skeletons με τα Piglins πολεμάνε. Αν και μου ήρθε μια ιδέα. Θα βάλουμε αυτά να πολεμάνε. Έτσι και Piglins από εδώ. Ωραία. Έγιναν zombie fight βέβαια κάποια και δεν προλάβανε. Αλλά οκ. Αναγκούσω πριν. Οκ. Λοιπόν, τα Wither Skeletons αυτά, λες 2 Golems, 3 έβαλα, δεν πειράζει. Θα βάλουμε 2 παραπάνω Wither Skeletons αυτά. Πήγες εδώ πέρα. Ναι, ανοίξα πάλι τα Golems. Τώρα νευρίασα. Άντε. Oh my god. Όπα ρε. Τα νικάνε τα... Νικάνε τα Golems. Μπράβο. Τώρα. Δεν γίνεται. Οκ. Τώρα δεν θέλουμε άλλη μάχη, δεν έχουμε κάποια άλλη μάχη. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά για σήμερα. Κάντε like, εγγραφή, πατήστε το καμπανάκι, κάντε σχόλιο και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Τσάου!